με ακούτε? Σε ακούμε, Αλεξία, ναι, σε ακούμε. Εδώ όλα είναι έτοιμα. Βλέπουμε τώρα την ελληνική σημαία, την οποία θα την ανοίξουν για να προχωρήσει με διάταξη προς τον Λευκό Πύργο. Στο μπαλκόνι έχουν καθίσει εκπρόσωποι μαζί με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, εκπρόσωποι της θεσμικής και της πολιτικής ηγεσίας. Είναι πολύ έτσι πρωτότυπο το δίπλωμα και το ξεδίπλωμα φυσικά της σημαίας, έτσι, όπως κάνουν οι εύγενοι προδοτικοί φρουρά για να μην τσαλακωθεί και να μην ακουμπήσει στο έδαφος. Και να μην ακουμπήσει στο έδαφος, φυσικά. Είναι μια τελετή. Όπως θα τηρηθεί αυστηρά το πρωτόκολλο. Όταν υπάρχει στρατός, πάντα υπάρχει πρωτόκολλο, να ξέρεις, Αλεξία. Και είμαστε σε αναμονή. Όσο και η κυρία Γλώρα Δημήτρη, να πούμε ότι περισσότερος κόσμος έχει έρθει εδώ στο Λευκό Πύργο για να παρακολουθήσει την έπαρξη της σημαίας. Από το πλάνο που μας έδινε ο Χριστιανός ο Γιώργος Ζωμπότης από το Λευκό Πύργο πάνω, βλέπαμε πολύ κόσμο που πεζεί από το λιμάνι, κατευθύνονται προς το Λευκό Πύργο για να δουν καλύτερα όσο μπορούν να δουν φυσικά, γιατί Παρουσιαστέ! ακούμε και ελικόπτερα πετάνε από πάνω. Τα ελικόπτερα πετάνε από πάνω, οι αστυνομικές του ελληνικού στρατού, της αστυνομίας, του τρίτου σώματος στρατού αλλά και του Δήμου ακούγονται και βλέπουμε τώρα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας παρακολουθεί από το μπαλκόνι και με βηματισμό οι εύζωνοι προχωρούν προς το Λευκό Πύργο. Παρακαλώ να ακούσουμε το φυσικό ήχο για τις κανονιές της 21 πυροβολισμούς από το κανόνιο του παιδινού πυροβολικού. Δημήτρη, αν θέλει, να πούμε και ότι αυτό γίνεται σε αντιστοιχεία. Παρακαλώ, Αλεξία, λίγο κάνε μια διακοπή, να κλείσουμε λίγο το τηλέφωνο, να ακούσουμε τον ήχο, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Χρόνια. Οι σημαίες, τα ιστιοφόρα, τα καναλάκια που βρίσκονται στον Θερμαϊκό κόλπο και η σημαία που κατευθύνεται, ενώ αριστερά βλέπουμε την αυθεντική σημαία την οποία μπήκαν οι Έλληνες στρατιώτες στη Θεσσαλονίκη πριν από 100 ακριβώς χρόνια σαν σήμερα. Αυτή η σημαία. Δεν ξέρω αν μας ακούει η Αλεξία, να μπορούμε να το ακούσουμε. Δημήτρη. Ναι, σε ακούω. Σας ακούω, Δημήτρη, πριν για τα καραβάκια που έλεγες έχουν ανάψει και πίσω, δεν ξέρω αν φάνηκε αυτό στο πλάνο και από στιγμή σε στιγμή. Την σημαία, την αυθεντική σημαία κρατούν οι μαθητές της Σχολής Αξιωματικών Σωμάτων της Θεσσαλονίκης, ενώ από την άλλη πίσω τη σημαία, την ελληνική σημαία την κρατούν εύζωνοι της Προεδρικής Φρουράς που ήρθαν στη Θεσσαλονίκη το άγγιμα μετά από αρκετά χρόνια στην πόλη μας. Με το κλασικό βήμα, οι τσολιάδες. Οι οποίοι φοράνε στολές Μακεδονομάχων. Οι οποίοι φοράνε στολές Μακεδονομάχων, βεβαίως. Αυτό είναι πολύ ωραίο πλάνο πάνω από τον Λευκό Πύργο. Τη σημαία τώρα την παρέλαβαν με μαθητές
της Στρατιωτικής Σχολής Αξιωματικών Σωμάτων, οι οποίοι και θα την ανεβάσουν πάνω στο Λευκό Πύργο. Ανεβάσουν πάνω στο Λευκό Πύργο για να γίνει η έπαρση. Πολύ προσεκτικά βλέπουμε πώς προχωρούν προς την είσοδο του Λευκού Πύργου. Ένας λευκός πύργος, έτσι που μόνο λευκός δεν ήταν, κύριε καθηγητά. Μιλάτε για το Κανλίκουλε. Ναι, Κανλίκουλε, έτσι. Ο πύργος του αίματος. Ήταν πύργος του αίματος γιατί ήταν φυλακή. Ήτανε φυλακή και μια πολύ ωραία ιστορία έχουμε από παράδοση της Πινελόπης Δέλτα που λέει πως κάποιοι φυλακισμένοι τέλος πάντων πέρασαν τη ζωή τους εκεί στο Λευκό Πύργο. Στο τότε, πύργο του αίματος. Το ότι έγινε λευκός, δηλαδή που το έξαν τις πέτρες, ήταν πάντα έτσι. Τόσο από φυλακή ήταν και τόπος εκτελέσεων. Ναι. Γινόντουσαν εκτελέσεις. Και λέγανε ότι το αίμα έτρεχε και ήταν κόκκινος πύργος. Πότε να πούμε ότι, εντάξει, έγινε η απελευθέρωση της πόλης, πότε μετά η πόλη άρχισε να παίρνει φυσιολογικούς ρυθμούς? Πέρασαν πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή να βρει διοίκηση, να βρει... Δεν νομίζω ότι πολύ γρήγορα το ελληνικό κράτος, βάζοντας ως διοικητή Μακεδονίας, τοποθετώντας ως διοικητή Μακεδονίας. Λίγο σε διακόπτω, βλέπουμε τη σημαία που είναι πάνω στο Λευκό Πύργο αυτή τη στιγμή. Έχει δύο επίπεδα, να πούμε, για όσους δεν γνωρίζουν ο Λευκός Πύργος. Είναι αυτό και ένα μικρότερο επάνω, όπου εκεί βρίσκεται και ο ιστός και θα, νομίζω από κάποια σκάλα θα ανέβουν στο επάνω διάζωμα. Ένα πάνω όροφο. Παρουσίαση από το άγγιμα των Ευζώνων. Πολύ ωραία εικόνα.